Γεια χαρά! Σήμερα θα σας δείξουμε ένα καταπληκτικό διαμέρισμα στη Νέα Κρίνη της Καλαμαριάς, 107 τετραγωνικών μέτρων. Είναι πάνω σε κεντρικό δρόμο. Έχουμε ένα μεγάλο ευρύχωρο σαλόνι και η κουζίνα του είναι αυτόνομη σε άλλο χώρο. Χώροι περιμετρικά μπαλκονιού. Το διαμέρισμά μας αυτό έχει 3 δωμάτια, ένα μπάνιο και ένα WC. Καινούριος λέβητας αερίου έχει εγκατασταθεί στο χώρο. Ένα πολύ θετικό μας στοιχείο είναι ότι στο διαμέρισμα αυτό έχουμε 2 θέσεις πάρκινγκ. Η μία είναι εδώ σε αυτό το σημείο κάτω από την πιλωτή και η άλλη θέση πάρκινγκ είναι εκεί στη γωνία. Μάρκος Σιδηρόπουλος για τη Ρήμα Ξέρβα.